Και χθες πήρα τηλέφωνο μισή ώρα, αυτό θα το βοηθευτεί και βρήκα έναν εκεί. Τώρα παιδιά επιτρέπετε, δεν μπορώ να κάνω μεταβάσεις. Καλά λέει, γιατί δεν έχει πάμε! Μπράβο αγόρι μου! Δεν έχει κάνει τέτοιο. Τέλος πάντων, θα σου πω λέει, την Παρασκευή το πήρα. Σήμερα έχει Δευτέρα λέει, θα σε πάρω εγώ τηλέφωνο. Για να δω. Έλα το πρώτο, έλα έμεινε! Γκολ! Γκολ! Πόρες θα γίνει. Έλα! Έτσι μπράβο, έλα δυνατά, μπράβο Μαστήρα! Μπράβο δυνατά! Πρεσάρετε σε όλο το γήπεδο! Σας φύγες θέλω να το γίνε, σας φύγες! Κύριος Βαριόλης. Σας φύγες! Παρατηθήκαν λέει Προέδρου, δεν πεθαίνει ποτέ ο Μωσίλας, θα αναλάβουν άλλοι. Ο Μωσίλας δεν πεθαίνει ποτέ. Θα υπάρχει και στη Γάμα και στη Β' Αθήνα θα υπάρχει. Τα δοκάρια μεγαλώσανε ρε Γαλλιά. Έλα. Τι εγώ... Πού να κάνω σ' άλλο, πού να φύγει. Έλα. Θυμάμαι ένα φιλικό, ακούς Βαγιάννη, 1979 ήταν, 13 χρόνια μου. Και παίζει φιλικό και ήταν με τον Ολυμπιακό και τραβάει από εκεί που είναι ο 16, τραβάει έναν άξιο και λεξίνει στο Γάμα. Δεν ήταν φιλικό ρε. Φιλικό ήταν. Όχι ρε, πρωτάθλημα ήταν το 3-1. Ρε, σε μια εβδομάδα του έκανε 2 κόλλα της έπαιζα λέει του Μπούστη. Όχι ρε. Έλα τελειώστε τους, καθαρίστε τους. Καθαρίστε τους που είναι. Ρε εσύ. Ρε Ανδρέα. Έξω. Έτσι να πάμε το φιλάκι. Εκεί που κυκλοφοράς από ένα φιλάκι. Αυτό θα εντάξει δηλαδή. Γιατί έχετε κανένα προπονητή να λάβει αυτή την ομάδα. Καπουρδέλα! Έκανε πάμε έξω όλοι! Όλοι έξω! Έλα δεν πειράζει Αλέξη, δεν πειράζει. Δίπλα σου είναι, πάμε. Μεγάλη παγιάτα να κάνει. Δεν πειράζει Αλέξη, σίγουρα. Σίγουρα Αλέξη. Δίπλα σου με το μέσα κατεβένα. Σίγουρα Αλέξη, δίπλα σου. Τι να φέρετε τα κόμμουν εδώ, τι να φέρει μαλακή σας τα φύγα. Μαλάκες είναι αυτοί. Γάμω το Δήμο. Δεν πειράζει Αλέξη, σίγουρα. Δίπλα σου. Το Μορκάτο που θα. Πάμε πρώτη Βοστήρα. Αυτός με τα μακιάκια που είπε. Ο Νάσης. Αυτοί έχουν 9 βαθμούς, έχουνε. Πάμε. Το δικανικό ρε, τι κάνεις βάλει. Του φύγε. Έλα ρε έχουν ομάδα μωρέ, βλέπεις τι γίνεται μωρέ εδώ μωρέ.
Για δύο γκολ είναι που δεν ξεκινήσαμε. τους έχουμε γαμίσει. Για δύο γκολ είναι μαλάκα, που μας έχουν κλείσει. Ποιο έχουν κλείσει, θα πάνε γκολ τώρα πρώτη. Όλες οι ομάδες για δύο γκολ. Πρέπει να πάνε πρώτη γκολ σου λέω. Δεν γλιτώνουν. Πρώτη να πάνε το γκολ. Δεν σ' ακούει. Εδώ θέλει Θεοδόρου τώρα. Θεοδόρου. Έλα ρε, τι έγινε τώρα. Τελειώνει! Άντε μαλάκα! Έλα να παίξουμε! Άντε ρε! Έλα ανεβείτε λίγο, ανεβείτε. Το χόρτο ήταν μια χαρά και είναι ένα μπουρδέλο εκεί. Τώρα που θα πάρω από τις μεταγραφές θα δείτε. Τώρα σε λίγο. Θα δείτε να έχω σύρα μετά από 2 μήνες θα πάνε πλάτη. Πήγαν οι κομπιναδόροι τελείως. Δύο σένανε ρε. Όμως το μόνοι της μάνας σου βοηθήρας. Παλιόπουστα. Γαμημένε. Σηκώρακα. Έτσι αυτό είναι. Αυτό είναι. Εσύ, μπράβο, κλικά, ωραία. Βγήκε πάνω, μοσύρα, μοσύρα. Πάμε. Απλώς είναι λάθος οι άνθρωποι που αναλαμβάνουν. Δεν είναι πολύ τέλειο. Πού να βρεθούν. Άκου δεν είναι πολύ τέλειο. Ο Άρης Πετρούπολης θέλει 6 άτομα πάνω από τα χιλιάδες. Το flavor θα αναλάβει ή ο... Γραμμή, γραμμή! Όχι καλό! Δάστρο! Δάστρο, μάμι! Μπράβο, έξω! Έξω! Σήκω! Ρε μαλάκα, διαιτησία δεν κάνεις και την άλλη από το μουνί της μάνας του. Καριόλι! Έξε λίγο έδρα ρε μουνί! Το προηγούμενο δεν έδωσε. Γαμημένε! Δεν είναι καλή θέα. Τι να φτιάξα, τώρα, απορρέψα τώρα. Κάτσε κύριε. Θα πάρει μια ανάσα. Άμα σε πάρει κατρακύλα γιγά σήμερα παλιά, τελείως το καταλαβαίνω. Κάνεις και στο πανιόνι οπωσδήποτε. Το ποτήρι να το πάρει ρε μπατάνα. Μόνο να το πάρει σε έξω το ποτήρι. Έχει. Τανί. Ουχ, τι έγινε. Τι έγινε κύριε μαλάκα, μόλις το βάλαμε. Εσύ θα μας περάσετε ρε. Ρε Βασιλάκη, τώρα δεν έλεγες δεν έχουν ομάδα. Ρε όχι ρε, το βάλαμε μόνοι μας ρε. Τι ώρα έλεγες δεν έχουμε ομάδα. Ρε μόνοι μας το βάλαμε, κόλ στα δίχτυα. Η χειρότερη ομάδα. Θα το πάω στη μαλακία που δώσε σαν άποδο. Αν το πατσαβούρα. Με σαν άποδο που δώσε. Πρέπει να πούμε στο ημίρο να πάει τίποτα κοντά. Ρε μόνοι μας το βάλαμε το κόλ ρε.
Δεν κοίτα να δει με τα μουνό Παναγαμού. Τα πουστάκια όλα. Γονίσανε και το βάλανε μόνοι μας το κόλλο. Ξέρει αυτός η μάνα του Ασαλήμου. Κάτε γάμισου ρε μαλάκα. Θα πάτε γαμίσου τώρα το πρώτο. Θα φάγει το βράδυ 9 η ώρα. Πάμε, πάμε Μωτήρα, δεν πειράζει. Μόνο. Έλα Μωτήρα, ανεβείτε πάνω ρε. Τέλος! Έλα, ανάποδο το φάουλ που έδωσε Καριόλα. Με το ανάποδο το φάουλ που έδωσε στο Κρέτο. Μπήκε το γκολ. Πατσαβούρα. Με το ανάποδο το φάουλ μπήκε το γκολ. Άντε Πινακίδη. Έξω, έξω Μανί. Ανάποδο. κάτω η μπάλα. Κάμω την μπάλα, θα έχει την πουστάνα. Κάτω η μπάλα. Με το ανάποδο που έδωσε. Το κακό να το βρήκα ότι γίνεται τώρα με εμάς. Και το ξέρεις. Δεν ξέρω τι δίνει. Έτσι είναι τώρα δηλαδή. Μαλάκα τον σκότωσε μαλάκα! Ρε μαλάκα τον βρήκα σκότωσε να με! Κοίτα ένα μαλάκα κοίτατε ρε! Γαμώ την πάτρα όλοι Καριόλη! Παρακαλώ! Βγω την αγράρια σου μαλάκα! Πω τον Καριόλη και τον πέναντι ρε! Έπαιξε το φάουλ! Τι κάνεις ρε μαλάκα, τι παίζεις να με! Καριόλα! Πούσι Πραντάνο! Γαμώ το μουνί που σε πέταγε στην πάτρα μαλάκα! Μαλάκα, μαλάκα! Ανάποδο φάουλ πέναντι δεν δίνεις Καριόλα! Άντε! Άντε Καριόλα! Καριόλα! Πραντάνο γαμιάσαι! Μαλάκα! Το αφήσεις ρε! Θα πας πολύ ψηλό Καριόλα στο τέλος, το λέω εγώ. Όχι έτσι. Αφού πρόλαβε και σούταρα ρε. Μετά σου κρουστήκα. Αλλά και προλάβει και σούταρα. Βλέπουμε εμείς, γιατί εγώ δεν πήγα να δει. Άσε που φωνάζουμε εμείς και να εάν δεν είχε προλάβει να σουτάρει, εάν δεν είχε προλάβει να σουτάρει ήταν και Γιατί φωνάζουμε Πώς και το δώσ' δεν γίνεται διαφορετικά. Πρόλαβε και σουτάρει, δεν το έχουμε βάλα καθόλου. Και είναι τηλεπόδος κατηγορίας σου μας. Γιατί το λες αυτό. Λέω στην Ανακουπούλα να βάλω και μισό κόλ. Χειρότερη ομάδα της κατηγορίας. Ποιος, ο Κωσίρας. Αυτό το έχω πει, θα μπει γιατί έρχεσαι, γιατί μου λέει. Ναι, πράγμα. Μαλάκα, μαλάκα! Τίποτα δεν είναι! Τι διαμαρτύρας σε μαλακισμένο! μαλάκα, Πότε γάμω την Κρήτη σου όλοι! δεν ήταν τίποτα βρε μπουρνό πάνω. Διαμαρτύρας σε μαλακισμένο! Άντε γαμ. Ρε πούσικο το κουρεμένα μαλάκα.
το απευθείας γκολ. Έξω! Έλα γόρι μου. Είναι ρε Καριόλη. Άμα το σπίτι σου τι είναι. Ρε φουτουκίδι που στην πέντε. Είδες είναι. Και σου δώσω άλλο. Πού του λάπα, Πού του λάπα. Άντε σου καρά μαλάκα. Άντε σου καρά. Του βάζει κολοδάχτυλο Κατάνιας και λέω και εγώ τι είχαμε. Ο Νάξης το βάλε. Και γυρίγα για τον Νάξη. Πίσω το τρόπο. Το ξέρετε αυτό. Άντε σαν βουζούλια καρά. Μόνο για τι κάνεις. Στον Παρίδη είχε βάλει κολοδάχτυλο. Τον είχε χτυπήσει τον Παρίδη. Στον Παρίδη, του είχε βάλει και κολοδάχτυλο. Τον έπαιζε και τον πήγαινε με το κολοδάχτυλο. Εδώ μέσα χάνανε 4 χρόνια 1-0 συνέχεια ο Πάου. Εγώ ήμουν απειλήθηκα με τον ματέρα μου. Χάνανε συνέχεια. 1-0 κάθε χρόνο, Εσύ Βαλιάνο που τα ξέρεις. Πού να υπάρχουν αυτά ρε μαλάκα. Καμιά φορά δεν βρήκε πέναλτι. Πού να πήρε Βασίλη. Ποιος να πήρε. Δεν παίρνει τώρα που είσαι. Θα μπουνε όταν είσαι στην Αλφα. Πώς την πήρε την άρχιση γάμα και την πήγε ο άλλος. Ο άλλος ήταν ο εθνικός αστέρας. Έπεσε και ήταν άλλος ο άλλος. Και διαλύθηκε. Τι απολογέρνουμε γάμισε. Μάλιστα οι μεγάλες έτσι. Δεν έχουν μαντήρει να κλάψουν. Το Εγάλο είχε πέσει και με το Εγάλο. Είχε πέσει και με το τώρα κάτι να, όχι ρε. Κάτω η μπάλα και κοντά ρε, κάτω η μπάλα ρε. Φάουλ το τραβάει ρε Καριόλη. Ρε μαλάκα το αυτό το τραβάει ρε Πούστη μπροστά σου. Δίπλα είσαι. Ρε μαλάκα το τραβάει ρε Πούστη διαιτητή Καριόλα πουλιτάρι. Ρε πουλιτάρι διαιτητή. Τι έκανε ο μαλάκας του Βαλκίνου. Ρε πουλημένε. Το πέταλο επιτρέπεται να μην είναι το πέταλο. Αυτό γκολ ήταν τελικά. Όχι. Ρε Βαλιάνο, παλιά είχε τα έχουν βγάλει τα σίδερα αυτά που γιατί Δεν ξέρω. μπορεί να χτύπαγε και να βγει έξω η μπάλα γι' αυτό στο μέσα σίδερο τα έχουν βγάλει τα βγάλει. Νομίζω. Πάμε κάτσε! Σέντρα ρε! Έλα! Γκολ! Μωρή πουτάνα βάλα. Κάτω κατευθείαν έργα μου. Κάτω κατευθείαν. Ήρεμα τώρα γιατί να μας δείχνουμε. Άντε μου νόπανα! Πάμε ρε κερά ρε! Δώσου ένα γιαούρτι το 4 φάει την ώρα. Αυτό είναι το αλήθεια του. Ξαβρού. Του Τσίρου. Ρε δεν ξέρουνε μπάλα αυτή ρε πετατζή 5. Ρε το μουνικό. Τι μανιάς τι κάνει άλλος. Ρε πατάνα τα άλλα τον είδα κοιτάς. Εδώ τι κάνει. Αυτοί μπορούν να κάνουν το πανιόνι διπλό την Κυριακή. Έχεις ιδέα τι γίνεται. Πού πάνε τώρα. Θα πω πως δουλεύουν. Βαλιάνο δεν έρχεσαι καθόλου με τους παρέμβους τίποτα. Γιατί ο Μπάκης χάθηκε. Ποιος Μπάκης. Ο Μπάκης. Α. Δεν τα πράσινα, τα καμάμε τα πράσινα. Εσύ μπορούσες. Δεν μπορούσες σίγουρα. Το ψάχνεις το παρακάτω. Μητσούση κι είναι αυτή. Όχι Πάμε. Σικιά.
Έλα ρε Πιού. Άσε φωτά βρε μαλάκα κοράκι. Πάρτο μαλάκα, πάρτο. Είναι ρε μαλάκα, ένα ρε. Πούσι ένα βρε εσείς ρε. Σε μιλώνει ρε μαλάκα. Μαλάκα μόλις τους πάσου με κάτω. Ρε μαλάκα χαρά. Ρε μαλάκα μόλις τους πάσου με κάτω. Έφυγε ο Παρασκευόπουλος τώρα τραυματίστηκε διαλόγη και έβαλε ένα δευτερικό. Μόνο και ο Παρασκευόπουλος. Δεν έχει γρήγορα, είναι στα παιδάκια. Τίποτε. Εγώ τι είπα, να κάνεις και πρέπει να σου πάρε εκεί. Ένα κοντρόλ δεν ξέρω να κάνουν. Όλες οι ομάδες. Εδώ κοίτα ρε. Ρε ένα κοντρόλ ρε. Για τον εθνικό πρέπει να πει, γιατί είναι ο Παγικάρι. Τώρα φταίει ο μάνατος, του λέει τώρα μάνατος, είναι μαλάκα. Καταρχήν, τι μάνατος, αυτά τα λεφτά, έχεις αυτή η σούφρα. Χρειάζεται το ποστήραν μάνατος. Όχι, αυτό είναι το θέμα. Το θέλω από το μάνατος. Αυτό λέω, δεν θα πάτε ποτέ. Όχι άλλο! Έστω, έστω! Γιώργο είσαι! Εγώ το κόμμα μου λέω, αυτό δεν θα φτάσει γύρω και η Δύση θα παραιτηθεί. Αυτό έχω. Μέμος, κλείσε! Μέμος! Τι είναι αυτό το πράγμα ρε. Μάνο, μάνο. Έρχε. Μόλις ακουμπάς τα μουνόπανα. Μόλις ακουμπάς πάτε να καθίσεις. Αφού κερδάνε, τι θα κάνουνε ρε παιδιά.
Έλα, το επόμενο, το επόμενο! Το επόμενο, Γιάννη! Το ψήνει τώρα, το ψήνει! Το ψήνει τώρα! Γαμημένη ομάδα! Κάμε το σπίτι! Κάμε το σπίτι! Πήραμε όλη καμιόλα! Κάμω το σπίτι σου! Κάμω το σπίτι σου ρε! Τι έδωσε, πενάλτι? Ναι ρε! Αυτό το έδωσες απευθείας! Εμείς δεν πρέπει να μάθουμε να πάμε. Μαζοφύλακα, άμα πάρετε διπλό, εγώ θα αυτό να με γαμίσει όλη η Κρήτη, αλλού, όχι εδώ, θα το πάρετε το διπλό. Βρήκατε ένα καφενείο, ρε, ας ελγείτε σε πτώματα γάμω την Παναγία του στα κολόπεδα. Αν πάρετε διπλό, εγώ θα αυτό να με γαμίσει όλη η Κρήτη, εκτός από εδώ. Εξοπλιστή! Το μουνί της μόνος σου! Το μουνί της μόνος σου! Το γαμημένη! Βρε μαλάκα, τι φωνάει συνέχεια έξω, έξω είναι βρε μαλάκα. Εκτός περιοχής είναι, μας έχει σπάσει τα αρχίδια. Πάτε και εσείς ένα πέναλτι ρε κανάλια! Είναι δυνατόν ρε μαλάκα. Το ένα και ένα μήνυμα σου παίρνει μπάλα ρε μαλάκα. Κάνε μόρι και αντιωτάνω από τρινιά! Το κρέτα κύριε! Πού σου πατρινιά! Για μου την πούλη φαβία! Πέντε μαλάκα, πέντε! Πέντε πολύ κουστάρα, πέντε! Και 5 και 4 λεπτά. Άντε γίνει! Είναι κάτι φίλτε ρε! Αν είναι δυνατό ρε! Κυράει. Τι κάνει. Μάκη, πάλι. Κόπο το μπούσκι! Το δικό μας δεν ήταν. Τι την έδιωξη του ήταν. Μου την κρίτησες όλη η μπουρδέλα. Με τη γέφυρα, όμπρο χάρτινο, δεν κόκκινος όμπρο.
Δεν ξέρω, δεν πέτυχα. Άντε μαλάκα που ξέχα! Δεν του ξεχάσετε! Να ακούσει την χαρά! Όλα τα βλάβει κουτάρα! Ο δυνάτης βρίσκει τα βλάβει κουτάρα! Πούτσα, πούτσα. Πάμε μια καλή και έγραψε. Μωρή καρκιούλα ένα! Δεν γίνονται αυτά ρε. Δεν γίνονται αυτά ρε. Ναι εντάξει κι εμείς. Δοκάρι αυτό. Ρε παπάκι μας. Ρε παπάκι μας είναι δίχτυ. Τον έχει στέλνει από την Κρήτη. Είναι ένα δίπλωμό. Πάσα στα λίδια ρε! Κύριε μωρή καρκιούλα! Μωρή καρκιούλα κύριε! Ένα γκολ να γίνει ένα πελάτη. Έλα, όχι ρε. Γιατί κουτούλατε ρε. Γιατί ρε και από κουτούλατε. Αλλά καλές ρε. Όχι ρε κουτούλατε. Πάμε να μηδένει σύλλα. Κοίτα να δείτε τι πείτε. Τι έφερε μαλάκες! Τι έφερε μαλάκες! Τι είναι κατάσταση! Ποιος είναι! Έτσι πάγατε και το πρώτο.
Ένα πάμε, δεν πειράζει. Μπορεί που να